Μπαίνει πολύ. Το ξέρω. Εγώ θα σου πείσω. Κι εγώ. Μια ματινάδα θα σου πω που τα έχει μέσα ούλα. Το χρέος της πατρίδας μας τα ανέλαβε η Τζούλια. Σε ξομολόγο θα το πω και στην Ανίτα Μπάνια πως τώρα εγώ την έκανα στη Τζούλια τη σαμπάνια. Λοιπόν, η Τζούλια έπρεπε καλά το ρόλο της να ξέρει. Γι' αυτό δυο μαύροι από το Περού την κάνανε ξεφτέρι. Ήτανε μέρα. Μέρα η Τζούλια γύρισε. Η Τζότα με καμάρι. Γιατί τη νύχτα πού να βρει του μαύρου το χοντάρι. Παράτα το κινητό, δώσε στην πατριώτησα δίπλα τραβάει και έλα δώσε θέλω. Δώσε μόνο. Εσύ είσαι Μικονιάτης, το έχετε αυτό. Στην Μύκονο δεν μασάτε, τα έχετε δύο όλα εκεί πέρα. Λοιπόν, οπότε πάμε. Της Τζούλιας στο Ξανθό, τι... Άμα σαν έβασα από να σφυρίσεις. Της Τζούλιας στο Ξανθό, μάλι. Είπες μαλλί, το πεις και φάλτσα. Μικονιάτης άνθρωπος, θα το πεις αυτό. Θα πεις μια λέξη, θα το πει. Πάμε. Τη Τζούλια στο Ξανθό. Μουνί. Γλυκόσα μαρμελάδα. Με άλλα δύο DVD. Ξεχρέωση Ελλάδα.